γιατί δεν έρχεστε να το πεις, Τι δεν το πεις, πού είμαι εγώ, ρε. Μα λέει, κύριε, εσύ δεν τι πεις, πού τώρα. Τι δρόμους χάσετε, γιατί δεν πήρε και πιο αρχή και ήρθετε εδώ μέσα. Ναι, αγόρι μου, εντάξει, εδώ πέρα βλέπεις, εδώ δείχνεις τον άθμα, το δείχνεις. Εκεί πέρα είναι 30 βρε, για όνομα Θεού. Γιατί δεν πήγες πιο μέσα, γιατί δεν το πήγες να πεις, ελάτε να δείτε και πέρα, τι θα κάνουμε, τι δεν θα κάνουμε, γιατί δεν έρχεσαι, γιατί δεν έρχεσαι. Πήρτε και αφαιρέτους και κρούτε, πού κρούτε, ποιο είναι. Τι μου είναι. Δεν είναι και εδώ στο μάγαλο. Θα του κλείσει και θα πάτε πιο εδώ. Τελείωσε. Και αυτός ο δρόμος είναι Βαγγέλος λάθος λέει. Το όπου θέλετε να ρωτήσετε, ρε θα του κλείσει εκεί και θα χτυπήσετε εδώ μέσα. Τι είναι.